ταμείο, κύριε. Με συγχωρείτε, μου στείλανε ένα χαρτί για επιστροφή φόρου, εδώ είναι το γραφείο. Κύριε, με συγχωρείτε, μου στείλανε ένα χαρτί για επιστροφή φόρου, εδώ είναι το γραφείο. Ναι, να σου φέρουμε και κανένα αργυλέ να καπνίσεις τώρα. Τι συμβαίνει, κύριε? Τι συμβαίνει, θα απαντήσεις κάποια φορά, άνθρωπέ μου. Να περιμένετε, κύριε. Αυτό κάνω, περιμένω. Αλλά αν είναι εδώ το γραφείο, να κάτσω περιμένω. Αν είναι αλλού, να φύγω. Για να σας λέω να περιμένετε, θα πει ότι εδώ είναι. Εντάξει, καλά, κάνει τη δουλειά σου. Έλα. Ο ίδιος. Γεια σου, Σοφία. Πότε με πήρες? Δεν γίνεται, εδώ ήμουν. Δουλειά. Πάρα πολύ δουλειά. Από την πολλή δουλειά ο κόλλος έχει βγάλει ρόζους. Λοιπόν, για λέγε, τι έγινε με τη Μέρη? Άντε. Μυστήριο αυτό το κορίτσι, ρε Σοφία. Λοιπόν, άκου να σου πω μια ιστορία να γελάσεις. Της λέω, πολύ με τον ψηλό βγαίνεις. Έλα μου, λέει, στα χαμάρες δεν συμβαίνει τίποτε. Τότε βγες μαζί μου να συμβεί, της λέω. Έμεινε. Ωραία, δεν ιστόπερα. Γελάει ο μαλάκας, ρε. Τι συμβαίνει, κύριε? Τι συμβαίνει, μωρέ, εγώ είμαι υποχρεωμένος τώρα να ακούω το καμάκι που έκανε εσύ στη Μέρη. Τελειώνω, κύριε, τελειώνω. Σ' αφήνω, ρε Σοφία, γιατί εδώ έχω ένα ενοχλητικό. Όχι ενοχλητικό, μη χεστούμε εδώ μέσα, έτσι. Δώσ' το χαρτί. Όχι δώσ' το, δώστε το στο πληθυντικό, κύριε. Δώστε μου το χαρτί να τελειώνουμε. Πάρτε το, κύριε. Σγουρός, ευστάθιος σγουρός. Εσείς είστε? Ναι, γιατί δεν μοιάζω δηλαδή. Όρεξη έχετε? Είχα. Τώρα δεν έχω, μου την έσπασες. Πού είσαι? Να ξυρίσεις το μουστάκι. Γιατί? Είναι ο Φερετζής του Πούστη. Αναστασιάδης, Βαρβέρης, Γεωργιάδης, Θεοδόρου, Ιακώβου. Εδώ έπρεπε να σας είχα γραμμένο. Και δεν έχεις. Για να δω και στις άλλες καρτέλες. Σγουρός είπατε? Μάλιστα, ευστάθιος. Δεν είναι δυνατόν. Είστε σίγουρος ότι δεν εισπράξατε την επιστροφή? Μη μου λες τέτοια, γιατί θα γίνει εδώ μέσα της πουτκάνας, έτσι. Πώς εκφράζετε, έτσι, κύριε? Τι πώς εκφράζομαι, να πάτε να μου φάτε 15.000. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν σας έχω γραμμένο πουθενά. Ήρθε, κύριε. Ωραία, δώστε μου το χαρτί. Πάρτο. Και πού είσαι, να ξυρίσεις το μουστάκι, είπαμε, έτσι. Με συγχωρείτε, κύριε, ορίστε. Ο κύριος? Διαβάζεις γράμματα μέσα έχει. Θα το πληρώσετε όλο το ποσό ή σε δώσει? Τι μου λες, τι να πληρώσω, κύριε, εγώ ήρθα να πάρω λεφτά. Είναι το... Α, ναι, με συγχωρείτε, επιστροφή. Μπράβο, αυτό είναι. Σγουρός λέγεστε? Σγουρός, μάλιστα. Κι είστε εσείς ο ίδιος? Πλάκα μου κάνεις τώρα. Εντάξει, κυρία, αποκλείεται να έχει έρθει κανένας άλλος. Ποιος έστειλε εδώ? Έβαλα μέσον, ο κύριος με έστειλε. Ποιος ήθελες να με στείλει? Κύριε Φωτίου, γιατί μου τον έστειλες εδώ τον κύριο? Για να κάνουμε χαβαλέ, για να βρείτε το χαρτί μου. Σας παρακαλώ, κύριε, αφήστε να κάνουμε τη δουλειά μας. Λοιπόν, κύριε Φωτίου, εγώ δεν τον έχω. Δεν γίνεται, κύριε Σπανόπουλε. Για κοιτάξτε τα εισερχόμενα. Μα γιατί δεν τον στέλνετε στην κυρία Περάκη? Κοιτάξτε πρώτα εσείς. Ναι, κύριε Σπανόπουλε, ψάξτε σας παρακαλώ και εγώ θα σας πάρω γλυφιτζούρι μετά. Σγουρός? Μάλιστα, σγουρός. Αθανάσιο? Όχι, ευστάθιος πρέπει να λέει. Δεν υπάρχετε, κύριε. Δεν σας έχω γραμμένο. Για περάστε δίπλα στην κυρία. Δώστε μου το χαρτί. Και πού είστε? Αν νομίζετε ότι με αυτά που κάνετε εγώ θα βαρεθώ να σηκωθώ να φύγω για να μου φάτε τις 15.000, είστε πολύ γελασμένοι. Εγώ θα τα πάρω. Σας παρακαλώ, κύριε. Κάντε λίγη υπομονή, θα φροντίσω και για σας. Λοιπόν, οι άλλοι δύο συναδελφοί σας μου είπαν ότι δεν με έχουν γραμμένο. Εγώ τους έχω γραμμένους και μην με ρωτήσετε πού, γιατί θα σας το πω και θα με πείτε και πρόστιχο. Λοιπόν, για να μην γράψω και εσάς, βρείτε μου αμέσως το χαρτί μου. Δεν μπορώ σήμερα, κύριε, έχω δουλειά. Περάστε μια άλλη φορά. Αποκλείεται, τώρα θα μου βρεις εμένα το χαρτί μου. Δεν μπορώ σήμερα, κύριε, περάστε μια άλλη φορά. Μη μου Έχω χτυπάς δουλειά. εμένα τα χέρια, μωρή, γιατί σε κουκούνησα. Βρείτε μου γρήγορα το χαρτί. Όταν είναι να μας τα πάρετε, μας τα παίρνετε και μας στέλνετε και φυλακή. Όταν είναι όμως να μας τα δώσετε, μας ταλαιπωρείτε από τον έναν στον άλλον. Γρήγορα, γρήγορα εξυπηρετήστε τον κόσμο και βρείτε μου το χαρτί γιατί στην κουκούνησα. Φοβέρα θέλατε κουφάλες.